εκπρόσωποι των τοπικών αρχών, κυρίες και κύριοι, αγαπητά μας παιδιά. Με μεγάλη χαρά, δοξάζοντας πάνω απ' όλα τον Τριαδικό Θεό, ως υπεύθυνος της σύναξης νέων και φοιτητών της Μητροπόλεως μας και της θεατρικής μας ομάδος, σας καλωσορίζω στην απόψινή παράσταση «Ο γειτόνας» του Λόις Ντάγκλας. Η φετινή μας παράσταση, η τέταρτη κατ' σειρά τα 3 τελευταία χρόνια, ελπίζουμε να τύχει της μεγάλης αποδοχής εκ μέρους όλων, όπως και οι προηγούμενες. Δεν πέρασαν παρά ελάχιστες ημέρες μετά την επιτυχή παρουσίαση της χριστουγεννιάτικης φαντασίας τα Χριστούγεννα και αμέσως άρχισαν με ιδιαίτερη προθυμία και ενθουσιασμό τα μέλη της θεατρικής ομάδας της πρόβες για τον Γειτόνα. Η παράσταση την οποία θα παρακολουθήσετε αναφέρεται στην μεταστροφή του χιλίαρχου Μάρκελου, στον οποίο έτυχε ο πολύτιμος γειτόνας του Κυρίου μας, από Ρωμαίο κατακτητή σε μάρτυρα των παθών του και κατόπιν μάρτυρα της χριστιανικής πίστεως, μεταδίδοντας το μήνυμα της Σταύρωσης και της Ανάστασης του Κυρίου. Η όλη αυτή προσπάθεια, πρώτα απ' όλα, στηρίζεται στην αμέριστη συμπαράσταση, υλική και ηθική, και στην πατρική καθοδήγηση του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη μας, Κυρίου Ανθίμου. Θέλω από αυτή τη θέση να συγχαρώ όλους τους συντελεστές της παράστασης, τον σκηνοθέτη κύριο Γεώργιο Καλογεράκη, την κυρία Εύα Λαδιά για την δραματουργική προσαρμογή, τους ιδρυτές και στυλοβάτες της θεατρικής μας ομάδος, καθώς και το κάθε κορίτσι και αγόρι ξεχωριστά που έδωσαν τον καλύτερο εαυτό τους για την επιτυχία της απόψινής παράστασης. Δράτω με τις ευκαιρίες σε αυτό το σημείο να σας αναφέρω ορισμένες από τις πολυσχηδείς δραστηριότητες της συνάξεώς μας. Κάθε Πέμπτη και ώρα 9 έως 11 συναντώμεθα στην αίθουσα του Αγίου Αθανασίου δίπλα στη Δημόσια Βιβλιοθήκη. Αντικείμενο της συζήτησης και του επικοδομητικού διαλόγου αποτελούν τα σύγχρονα προβλήματα τα οποία τίθενται εκ μέρους των νέων. Κάθε μήνα τελείται νυχτερινή Θεία Λειτουργία. Στο τέλος δε των σχολικών μαθημάτων τελείται Θεία Λειτουργία και παράκληση για την επιτυχή δοκιμασία των νέων στις εξετάσεις τους και της εισαγωγής τους στα ανώτατα εκπαιδευτικά και τεχνολογικά ιδρύματα της χώρας μας. Αναδίμηνο πραγματοποιείται προσκυνηματική ψυχαγωγική εκδρομή σε διάφορα μέρη της Κρήτης στα θρησκευτικά και ιστορικά μνημεία της. Είναι συχνές επίσης οι επισκέψεις των μελών μας σε άτομα τα οποία πάσχουν από σωματική και ψυχική αναπηρία και επίσης σε διάφορα ιδρύματα όπως παραδείγματος χάρη το γυροκομείο. Θεωρώ μάλιστα εύλογο να αναφέρω σε αυτό το σημείο ότι κατά την τελευταία επίσκεψή μας στο γυροκομείο πριν από λίγες ημέρες, ψάλλοντάς στο μεγάλο απόδειπνο, ένας γέροντας με πλησίασε και μου λέει: «Νόμιζα, παιδί μου, ζώντας αρκετό εδώ καιρό μέσα, ότι η σημερινή νεολαία δεν έχει κάτι αξιόλογο να προσφέρει στην κοινωνία. Ευτυχώς που έρχεστε εδώ τακτικά και αισθάνομαι λιγότερη τη μοναξιά μου και πιστεύω πως οι νέοι αυτοί που προσφέρουν απλόχερα την αγάπη τους σε εμάς αποτελούν το λαμπρό μέλλον της πατρίδος μας και της θρησκείας μας. Κλείνοντας, ευχαριστώ όλους εσάς που με την παρουσία σας τιμάτε αυτή την προσπάθεια, ευχόμενος ο παθών υπερημών και Αναστάς Κύριος να χαρίσει την ειρήνη που τόσο ανάγκη έχει η ανθρωπότητα και την γαλήνη στις καρδιές όλων μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ότι ο Μάρκελος έρχεται με αυτό το πλοίο. Άρα γέννησε ποτέ αδερφή λαφτάρα μεγάλη φιλετική μου. Εδώ και 1 ώρα, από τότε που η μαύρη πλώρη της γαλέρας φάνηκε στο λιμάνι, η καρδιά μου κοντεύει να σπάσει από την αγωνία. Έλα επιτέλους, Λουκία. Ήθελα και να ξέρα τι περιμένεις εκεί. Σαν να πρόκειται να φέρεις το πλοίο γρηγορότερα. Μα δεν καταλαβαίνεις, μητέρα. Έρχεται ο Μάρκελος και απορώ με τη στάση σου. Δίνεις εντολές στους δούλους για καθημερινά πράγματα. Σαν να μην νιώθεις πόσο σημαντική είναι η σημερινή μέρα για μας. Η απραξία τρέφει την αγωνία, κόρη μου. Και έπειτα, για την υποδοχή του αγαπημένου μας γίνεται όλη τούτη φασαρία σήμερα. Γιατί το σπίτι έχει αναστατωθεί, νομίζεις? Ο καημένος ο Μάρσιπος πήγαινε όχι τα αδιάκοπα σε όλα τα δωμάτια για να βεβαιωθεί πως δεν ξεχάσαμε τίποτα. Να βάλετε καινούρια, χαρούμενα παραπετάσματα στο δωμάτιο του Μάρκελου. Ησύχασε. Το φρόντισα κι αυτό.
Κέρα, πώς μπορείς να είσαι τόσο ήρεμη? Πώς μπορείς? Λείπει τόσο καιρό από κοντά μας. Μη βιάζεσαι να κρίνεις, μικρούλα μου. Δεν είμαι αδιάφορη όσο κι αν φαίνομαι. Έκλαψα κι εγώ όταν η Διάνα, η εγγονή του αυτοκράτορα, μου έφερε τα ευχάριστα νέα. Είχα πάντα εμπιστοσύνη σε αυτήν την κοπέλα, μητέρα. Ναι, αγαπά τον Μάρκελο. Αν έλειπε, ποιος ξέρει αν θα ξαναβλέπαμε τον αδελφό σου. Το σίγουρο είναι ότι θα γερνούσε σε εκείνο τον ερημότοπο της Παλαιστίνης, που τον έστειλε διοικητή ο Γάιος για να το τιμωρήσει. Πάλι καλά δεν λες. Δεν ήταν και μικρό πράγμα. Την ώρα που σε εκείνο το μοιραίο συμπόσε το χιλίαρχο, κάποιος υμνούσε με ένα ανόητο ποίημα τις αρετές του πριγκίπα Γάιου. Και πάνω που έφτανε να λέει για τη σοφία και τη δικαιοσύνη του, να ξεσπάσει ο αδερφός μου σε 38 γέλια. Και με το δίκαιο του βέβαια. Ο Καλιγούλας τώρα, σοφός και δίκαιος. Αν τον άφηνε τουλάχιστον ο πατέρας να ζητήσει συγγνώμη. Τον έπεισε όμως ότι το πιο επικίνδυνο πράγμα για έναν άντρα είναι να επανορθώσει κάποιο σφάλμα του ζητώντας συγγνώμη. Και ακόμα περισσότερο όταν πρόκειται για τον Γάιο Καλιγούλα. Όσο το θυμάμαι ανατριχιάζω. Αν ο Μάρκελος δεν ήταν γιος του Μάρκου Γαλλίωνα, ευνοούμενο του αυτοκράτορα, θα μπορούσε να τον είχε σκοτώσει. Ακόμα έχω στα αυτιά μου τη φωνή του Μάρκελ όταν διάβαζε δυνατά τη διαταγή. Έτυχε να είμαι μπροστά όταν του την έστειλε. Ο Γάιος Ρούσος Αγρίας προς τον χιλίαρχο Λουκάνιο Γαλλίωνα. Χαίρε. Η ανδρεία ενός χιλίαρχου δεν είναι σωστό να σπαταλιάται στις αίθουσες συμποσίων. Θα ήταν καλύτερα να υπηρετεί την αυτοκρατορία σε μια θέση όπου το θάρρος και η γενναιότητα βρίσκουν την εκτίμηση που τους αξίζει. Ο χιλίαρχος Μάρκελος Λουκάνιος Γαλλίωνας διατάσσεται να παρουσιαστεί πριν τη δύση του ηλίου στο μέγαρο του πρώτου ύπατου Κορνηλίου Καπίτωνα για να λάβει εντολές. Έτσι, βρέθηκε ο Μάρκελος στη Μήνο αδικητής. Ένα μικρό βρώμικο λιμάνι στην Νότια Παλαιστίνη. Που σ' άκουσα τον πατέρα να λέει θυμωμένος για τη μεταχείριση αυτή στο γιο του. Ας είναι όμως. Πάει, τέλειωσε αυτό. Πες μου ωστόσο, πώς θα καταφέρει η Διάνα να μας τον φέρει πίσω? Είχε επισκεφτεί τον παππού της στην έπαυλη που αποσύρεται συχνά τελευταία για να ξεκουραστεί. Τη μια τα γυρατιά, απ' την άλλη αρρώστιες, τον έχουν εξαντλήσει. Γι' αυτό επωφελεί τον Καλιγούλα. Παρακαλεί να έχουμε κακοκαιρία, για να φεύγει ο αυτοκράτορας και να μένει μόνος, να κάνει ό,τι θέλει. Πάνω λοιπόν που έκανα τον περίπατό του στην παραθαλάσσια βεράντα, παρατήρησε ο Τιβέριος πόσο μεγάλωσε και ομόρφινη η εγγονή του. Έγινες κιόλας μια πολύ όμορφη κοπέλα, Διάνα. Ίσως θα πρέπει να παντρευτείς όπου να είναι. Τι συμβαίνει λοιπόν? Αγαπάς κανένα που δεν πρέπει? Ναι. Δεν θέλω να σας το κρύψω, παππού. Και ποιος είναι ο τυχερός λοιπόν? Λέγε, γιατί διστάζεις? Αγαπάω το Μάρκελο. Και γιατί όχι το Μάρκελο?
Σε όλη την αυτοκρατορία, μικρούλα μου, δεν υπάρχει πιο τιμημένος άνθρωπος από το Γαλλίωνα. Τι σε εμποδίζει να τον παντρευτείς? Το Μάρκελο τον έστειλαν μακριά, παππού. Πολύ μακριά. Κι ίσως λείψει χρόνια. Δεν καταλαβαίνω. Τον τοποθέτησαν διοικητή της Μίνωας. Της Μίνωας, αυτού του καταραμένου τόπου. Θέλω να μάθω ποιος έδωσε τη διαταγή. Ο πρίγκιπας Γάιος. Ο διάδοχος που έχεις ορίσει. Ο Γάιος, αυτός ο χαμένος μεθύστακας, ο επικίνδυνος τρελός. Δεν έπρεπε να ακούσω την Ιουλία που μου το ζήτησε. Καλά να πάθω τώρα. Και τι τον έκανε να νομίζει ότι μπορεί να θέσει στο γιο του Γαλλίωνα. Στη Μίνωα λοιπόν, Καλά θα το δούμε. Θα μάθει σύντομα, νέα μου, ο πρίγκιπας Γάιος. Καιρό να δώσω ένα μάθημα στον Καλιγούλα. Παρακαλούσε να πάει να αναπαυθεί λίγο. Μόλις μπήκαν στο περιστήλιο, ο γέρος άρχισε να καλεί με δυνατές φωνές τον αρχιγραμματέα του. Πλησίασαν κάπως οι υπηρέτες και όταν τον παρέλαβαν, μόνο τότε αποσύρθηκε η Διάνα στο δωμάτιό της. Είχε αναστατωθεί με την οργή του παππού της και φοβήθηκε μήπως του συμβεί κάτι κακό. Με τη μεσολάβηση λοιπόν της ακριβής μας φίλης, σε λίγο θα σφίξουμε στην αγκαλιά μας τον Μάρκελο. Φαντάζομαι πόσο καλύτερος θα είναι τώρα που γνώρισε και τη ζωή του στρατοπέδου. Ο αδελφός σου δεν υπήρξε ποτέ ένας κούφιος και άχρηστος νέος Λουκία. Στην Ακαδημία είχε αφοσιωθεί με όλη του την καρδιά στη μελέτη της στρατιωτικής ιστορίας και στρατηγικής. Θυμάσαι πόσο σπουδαίος αθλητής υπήρξε εξασκημένος στο απόντιο και πόσα βραβεία κέρδισε στο σημάδι και την τοξοβολία. Όσοι μάλιστα τον έβλεπαν να χειρίζεται το σπαθί, νόμιζαν ότι πρόκειται για επαγγελματία μονομάχου. Τα ξέρω όλα αυτά, μητέρα. Γιατί μου τα λες? Εγώ πάντως προτιμούσα τον αδερφό μου στο εργαστήρι του, γιατί νομίζω ότι στην γλυπτική είχε πάντα μεγάλο ταλέντο. Ευτύχησαν να μου δώσουν οι θεοί χαρισματικά παιδιά, μικρούλα μου. Τόση ώρα μιλάμε και η υπομονησία μου δεν έχει κοπάσει μια σταλιά. Αλήθεια. Γιατί να μην είναι και η Διάνα στην υποδοχή? Ο κουραστικός γεροτιβέριος έστειλε να την ξαναπάρει πίσω στο Κάπρι. Και αυτή βέβαια δεν μπορούσε να μην υπακούσει τον παππού της. Τώρα μάλιστα που του έχει υποχρέωση με το ζήτημα του Μάρκελου. Μητέρα, ο Δημήτριος είναι αυτός? Ναι, πράγματι. Ο πιστός δούλος του αδελφού σου. Τι όμορφος νέος. Μένει πάντα το ίδιο αγέροχο αρχοντόπουλο από την κόρη του. Γιος πλούσιο διοκτήτη πλοίων, που η μοίρα το έφερε να πάθει τέτοια σύμφορα. Αντίθασους πάντα. Ευτυχώς που ο πατέρας σου, μαντεύοντας τα χαρίσματά του, έδωσε πολλές ευκαιρίες στον νεαρό δούλο. Και μόνο το γεγονός ότι το χάρισε στο γιο μας, αυτό σημαίνει πολλά. Και αυτός πάλι, ποιος δούλος ακολουθούσε τον αφέντη του με τόση προθυμία στην εξορία, ενώ ο Μάρκελος είχε φροντίσει να τον αποδεσμεύσει? Τέτοια αφοσίωση πια? Ναι, τον αγαπά πολύ. Όμως τώρα μητέρα πρέπει να τρέξω κοντά του. Βρίσκεται πλάι σε μια άμαξα που ξέρουν πιο άλογα. Είναι πλάι στον αμαξά. Ορίστε, με είδα και μου πνεύει. Πρέπει να τρέξω. Κάτι δεν μου αρέσει. Φεύγω. Ήθελα να φανώ υπερβολική στις ανησυχίες μου ζω. Μακάρι να μην είναι αυτό που φαντάζομαι. Άσχημο. Πού είναι ο Μάρκελος? Δεν βρήκα καλή άμαξα στην παραλία και ήρθα να πάρω μία από εδώ. Μήπως ο αδερφός μου είναι άρρωστος? Όχι. Ο κύριος μου δεν είναι. Ο κύριος μου έκανε άσχημο ταξίδι. Δημήτρη, σε εξορκίζω. Εσύ δεν ξέρεις να κρύβεσαι. Με το ίδιο θάρρος που ξεχνούσες πως είσαι δούλος και
Και έκανες όλους να προβληματίζονται με τις αποκοτιές σου. Με την ίδια τόλμη που έκανες τους άλλους να σε φοβούνται για τις ανταρσίες σου. Θέλω να μου πεις την αλήθεια. Τι έχει ο αδερφός μου? Μίλησέ μου. Μην ξεχνάς ότι ο πατέρας μου σε μεταχειρίζεται σαν γιο του. Σε εξορκίζω, πιστεύω, φίλε. Στην ιερή μνήμη της μητέρας σου που σαν αληθινή πανηγυρία έδωσε τέλος στη ζωή της σαν βρήκε συμφορά. Στην ιερή μνήμη των αδερφών σου που βρίσκονται στο έλεος του Αμφίπαντου της Αχαΐας. Σε εξορκίζω, πες μου, τι έχει ο αδερφός μου? Ο Χιλίαρχος είχε κάποιο δυσάρεστο επεισόδιο. Την παραμονή ακριβώς αναχώρησής μας. Είναι πολύ μεγάλη ιστορία. Δεν μπορώ να σας την πω τώρα. Δημήτριε. Ο κύριος με περιμένει στην παραλία. Έχει πάθει ένα δυνατό κλονισμό και δεν έχει συνέβη. Είμαι σίγουρη ότι κάτι προσπαθείς να μου κρύψεις. Ο αδελφός σας έχει γίνει παράξενος. Προτιμά να μην μιλάει πολύ. Και δεν του αρέσει να τον αφήνουν μόνο. Θα θέλει όμως να γυρίσει σπίτι. Δεν είναι έτσι? Ο αδελφός σας δεν θέλει τίποτα. Μπορώ να πηγαίνω τώρα. Πες μου ειλικρινά, σε παρακαλώ. Μήπως έχει πάθει κάτι το μυαλό του Μάρκελου? Ας είναι. Θα μιλήσω καθαρά. Ο Μάρκελος έχει πάθει ένα δυνατό κλονισμό και δεν έχει συνέβη. Ίσως γίνει καλά τώρα που γύρισε σπίτι. Θα κάνει μια προσπάθεια. Θα δείξει ενδιαφέρον για τους δικούς του. Μου το υποσχέθηκε αυτό. Δηλαδή, τι παρουσιάζει? Εκεί που μιλάει, ξαφνικά ξεχνάει για το πράγμα συζητά και σε κοιτά με βλέμμα απελπισίας. Κάμποση ώρα μένει στην ίδια θέση σαν χαμένος και έπειτα κάνει μία ερώτηση. Μία ερώτηση που είναι πάντα η ίδια. Ποια είναι η ερώτηση? Ρωτά, ήσουν κι εσύ εκεί? Πού εκεί? Είναι σαφέστερος επιτέλους. Δεν θα επιχειρήσω να σας το εξηγήσω αυτό. Εάν τύχει όμως να σας ρωτήσει, πρέπει να το απαντήσετε κοφτά όχι. Μην του ζητήσετε εξηγήσεις. Πείτε του μόνο όχι. Και γρήγορα θα συνέλθει και θα δείξει ανακουφισμένος. Αυτόν τον τρόπο ακολουθήσαμε όταν συζητούσαμε μαζί του στη γαλέρα. Πολλές φορές ο Μάρκελος μιλούσε εντελώς αβίαστα με τον πλοίαρχο σαν να μην συνέβαινε τίποτα. Έπειτα έχανε το ενδιαφέρον και πληνόταν στον εαυτό του. Και τέλος ρωτούσε. Ήσασταν κι εσείς εκεί? Και ο πλοίαρχος Φούβιος έλεγε όχι. Τότε ο αδερφός σας ευχαριστιόταν και έλεγε και βέβαια δεν ήσασταν εκεί. Αυτό είναι ευχάριστο. Πρέπει να θεωρείτε τον εαυτό σας ευτυχή. Ήξερε ο πλοίαρχος για ποιο πράγμα μιλούσε? Ναι. Και γιατί δεν μπορείς να μιλήσεις και σε μένα γι' αυτό? Είναι πολύ μεγάλη ιστορία. Ίσως σας πω κάποια άλλη φορά. Εσύ δηλαδή, ήσουν εκεί? Μην το ρωτήσετε, Λουκία. Φερθείτε το όπως του φερόσασταν πάντα. Μιλήστε του για οτιδήποτε άλλο θέμα, εκτός από την Ιερουσαλήμ. Από εκεί σέρνει αυτή την πληγή. Και είναι πολύ βαθιά. Ίσως κάποτε να γιατρευτεί. Δεν ξέρω. Μακάρι να γιατρευτεί.
Και στη Σύγκλιτο επικρατεί η ίδια κατάσταση. Δεν έχει αλλάξει τίποτα. Όσο βολεύεται, παιδί μου, ο καθένας, δεν είμαι αισιόδοξος ότι θα αλλάξουν πολλά πράγματα. Ελπίζω τουλάχιστον να μην σε υποχρέωσα να μου κάνεις τις ίδιες αυστηρές παρατηρήσεις, όπως την παραμονή του επεισοδίου που είχα προκαλέσει. Ύστερα από τις συγκυρίες εκείνες, που λίγο έλειψαν να μας βάλουν σε μεγάλες περιπέτειες, αποφάσισα να είμαι περισσότερο προσεκτικός. Άλλωστε, μετά την εξορία σου σε εκείνο το φρικτό τόπο, κατάλαβα ότι δεν σε οδηγούν πουθενά αυτές οι αποκοτιές. Απλά σε βοηθούν να κρατάς κάπως την αξιοπρέπειά σου. Ήταν πράγματι φρικτός εκείνος ο τόπος, πατέρα. Είχα ακούσει βέβαια ότι έστελναν εκεί αποβράσματα και ανεπιθύμητους στον αυτοκράτορα. Δεν μπορούσα όμως να φανταστώ την πραγματικότητα. Ήταν πολύ χειρότερη. Ξέρω, γε μου. Για κάμποσα χρόνια, ένα από τα καθήκοντά μου στη Σύγκλιτο, μαζί με 4 συναδέλφους μου, ήταν να ελέγχω την κατάσταση του φρουρίου αυτού. Πιστεύω μάλιστα ότι ο Καλιγούλας επέλεξε τη Μίνωα για να σε στείλει για διοικητή, επειδή γνώριζε καλά το μέρος που τα πήγαινες. Και όταν άκουσα τη διαταγή, ήθελα να πιστεύω στους θεούς, για να τους παρακαλέσω να βασανίσουν την ψυχή του Καλιγούλα. Αντίθετα, πατέρα. Εγώ βασανίστηκα πολύ περισσότερο από όσο μου άξιζε για εκείνο το αυθόρμητο γέλιο. Αλήθεια, Μάρκελ, πώς τα κατάφερες να επιβιώσεις σε ένα τέτοιο φρικτό τόπο? Έτρεμα στη σκέψη ότι αν δεν σε οδηγούσε στην αυτοκτονία, θα σε θέριζε κάποια από τις αρρώστιες που τόσους και τόσους στέρισε. Πολύ λίγοι είναι αυτοί που γύρισαν ζωντανοί από τη Μινώα. Είναι απίστευτα, πατέρα, όσα αντιμετώπισα. Ευτυχώς ο Δημήτριος, που δεν αποχωρίστηκα ούτε στιγμή. Σε επέμεναν ότι ο δούλος έπρεπε να μένει χωριστά. Έζησε καλά τα γεγονότα και ξέρει πολύ καλά ότι δεν υπερβάλλω. Είμαι περίεργος να μάθω πώς σε υποδέχτηκαν. Ας πάρουμε λοιπόν τα πράγματα από την αρχή. Όταν η γαλέρα άφησε πίσω της τα νησιά Λάπαρ και πέρασε με προσοχή το στενό της Μεσίνης, και ενώ η θάλασσα ήταν γαλήνια και δεν χρειαζόταν η προσοχή του καπετάνιου Μάνιου, βρήκα την ευκαιρία να συνομιλήσω λίγο μαζί του και ομολογώ ότι με αναστάτωσαν όλα όσα μου είπε ο παλιός ναυτικός. Πάνε σχεδόν 50 χρόνια, χιλιάρχε. Όταν οι λεγιώνες του αυτοκράτορα είχαν πολιορκήσει την αρχαία πόλη της Γάζας και την είχαν υποτάξει ύστερα από μακροχρόνια κυριαρχία. Πολύ ενδιαφέρουσα ιστορία. Το ξέρετε ότι χάσαμε 23 ολόκληρους χιλιάδες άνδρες για να κατακτήσουμε τη Γάζα. Ο Γεροαύγουστος είχε θυμώσει πολύ με την αντίσταση των υπερασπιστών της, που ήταν Αιγύπτιοι, Σύριοι και Εβραίοι. Αλλά προπαντός ήταν γεροί πολεμιστές. Η στάση τους φανέρωνε περιφρόνηση προς τη μεγάλη δύναμη της αυτοκρατορίας, έτσι που ο αυτοκράτορας αποφάσισε να ξεκαθαρίσει μια για πάντα αυτό το μέρος και να το ονομάσει Μίνο. Αλλά η Γάζα ονομαζόταν Γάζα 17 ολόκληρους αιώνες και δεν έφτανε μια διαταγή του για να αλλάξει το όνομά της. Και τις συνήθειές της. Φυσικά. Ύστερα από κάθε εισβολή, ένα μέρος από τους ξένους έμεναν στην πόλη. Μερικοί υποτακτούσαν, κι άλλοι ήταν ανάπηροι
και δεν μπορούσαν να επιστρέψουν στην πατρίδα τους. Έμεναν λοιπόν στη Γάζα. Ήταν ωστόσο άνθρωποι κακοποιοί από τη φύση τους, από διάφορες ράτσες που δεν έκαναν τίποτα άλλο από το να καυγαδίζουν. Και το φρούριό μας στη Μίνωα, στη Γάζα αν θέλεις, δεν μπορεί να επιβάλλει την τάξη στην πόλη. Όχι. Το φρούριο δεν έχει καμία σχέση με την πόλη. Βρίσκεται πολύ μακριά από αυτή, σε μια ερημιά γεμάτη βράχους και αγκάθια. Η φρουρά αποτελείται από 500 στρατιώτες και αξιωματικούς. Δουλειά τους είναι να τρομάζουν τους ληστές. Καμιά φορά όμως ένα καραβάνι ξεκινάει και δεν ξαναγυρίζει ποτέ. Πόσο συχνά γίνεται αυτό? Άκουσα για 4 την προηγούμενη χρονιά. Φυσικά και οι οπλισμένοι άνδρες που συνοδεύουν το καραβάνι δεν ξαναγυρίζουν. Και η φρουρά μας δεν εκδικείται για αυτές τις δολοφονίες? Επιτρέψτε να σας πω, κύριε μου, πως η φρουρά δεν αξίζει και σπουδαία πράγματα. Κανένας από τους άντρες της δεν ενδιαφέρεται. Είναι όλοι τους απειθάχητοι και αδιαφορούν για το φρούριο. Πολύ συχνά επαναστατούν και το αποτέλεσμα είναι να σκοτωθούν μερικοί. Δεν είναι να περιμένει κανείς από αυτούς σπουδαία πράγματα. Σου είπε ο καπετάνιος Μάρκελε. Το διαπίστωσε, Στάρο. Ομολογώ ότι στην αρχή δεν ήθελα να το πιστέψω. Είπα μάλιστα στο Δημήτριο τις σκέψεις μου. Και αυτός φρόνιμος, όπως πάντα σε ό,τι λέει, μου συνέστησε να δείξω από την αρχή πυγμή για να μπορέσω να επιβληθώ. Έτσι, φτάνοντας στο φρούριο, όταν με σταμάτησε ένας βρώμικος στρατιώτης, εγώ με απόλυτο ύφος του έδωσα να καταλάβει ότι δεν αστείευομαι. Ας είναι. Δυσκολεύτηκα πολύ να επιβληθώ σε εκείνα τα αγρίμια που έλαχε να διοικήσω. Και όπου δεν πέρασε ο λόγος μου, μίλησε το σπαθί μου. Έκανα ορισμένες φορές και υποχωρήσεις όπου χρειαζόταν. Στους άρρωστους έδειξα κατανόηση και ανθρωπιά. Έτσι και που ο ίδιος φρόντισα να τους περιποιηθώ. Νομίζω ότι τα κατάφερα. Να τους μάθω τουλάχιστον να πλένονται. Γιατί η βρώμα που επικρατούσε εκεί ήταν ανυπόφορη. Γι' αυτό και τόσες χαρόθιες. Είναι γεγονός ότι τα κατάφερα. Και ομολογώ ότι ένιωσα να παίρνω τα εύσημα από τον ίδιο τον αυτοκράτορα. Όταν ένα βράδυ ο Δημήτριος, ύστερα από μία μονομαχία που είχα με ένα αφθάδι αξιωματικό, του χάλασα την ησυχία του και αντιδρούσε, μου είπε: «Είναι μεγάλη τιμή να είμαι δούλος του διοικητή της Μίνωας». Και οι Εβραίοι πώς σε αντιμετώπισαν? Οι Εβραίοι, πατέρα, είναι παράξενος λαός. Το παραδέχονται και οι ίδιοι. Και μάλιστα είναι περήφανοι γι' αυτό. Κανένας λαός στον κόσμο δεν τους συμπαθεί. Και αυτοί αρκούνται στη συμπάθεια του μοναδικού τους Θεού, του Γιαχβέ, που θεωρούν ότι είναι παιδιά του. Έχουν περάσει τα πάνδυνα και έχουν απελπιστεί να περιμένουν προστασία από άλλους. Λένε ότι θα τους σώσει κάποιος Μεσσίας και προσδοκούν τον ερχομό του. Αλόκοτος λαός, πατέρα! Τους έζησα όμως καλύτερα όταν πήρα εντολή να πάω στην πόλη τους. Μέρες που είχαν μια επαιτειακή γιορτή για την έξοδό τους από την Αίγυπτο. Πάσχα τη λένε. Και ομολογώ ότι πολλά παράξενα είδα εκείνες τις μέρες. Δεν είχα προλάβει να πω μες στην πόλη τους. Και είδα κόσμο να τρέχει και να μαζεύει βάγια. Σαν μανιακοί. Κουνούσαν τα βάγια και δοξολογούσαν, κοιτάζοντας προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση. Και τι νομίζεις πως περίμεναν να τιμήσουν, πατέρα?
ένα φουκαρά πάνω σε ένα γαϊδουράκι που ερχόταν και αυτός για το Πάσχα. Ήθελα να γελάσω από τη μια, αλλά το θέαμα ήταν εντυπωσιακό, ομολογώ. Ένας που τον έλεγαν Μεσσία. Και σε λίγες μέρες αυτόν τον ίδιον άνθρωπο, Λοιπόν, τι έγινε? Α, εσύ τρέμεις. Κύριε, επιτρέψτε μου την υπόδειξη. Μη συνεχίσετε τη συζήτηση. Λέγε Μάρκελε, είσαι Ρωμαίος και πρέπει να δείξεις ψυχραιμία σε κάθε περίσταση. Κάτι τρομερό θα είδες. Μίλησέ μας γι' αυτό. Γιατί είσαι τόσο αναστατωμένος? Ήσουν κι εσύ εκεί? Ήσουν κι εσύ εκεί? Πού εκεί? Όχι, Μάρκελε. Κανένας από εμάς δεν ήταν εκεί. Λουκία, δεν καταλαβαίνω. Πατέρα, έτσι πρέπει να του απαντάμε στην ερώτηση αυτή. Άφησέ με να κάνω όπως πρέπει. Τι μυστήριο υπάρχει? Πρέπει να φτάσω στην άκρη. Δεν είναι της ώρας, πατέρα. Έλα, Μάρκελε, ησύχασε. Δεν ήταν κανένας εκεί. Πόσο τυχεροί είσαστε στα αλήθεια. Πόσο τυχεροί. Άκουσε, Δημήτρη. Ίσως αυτό που κάνω να φαίνεται εξωφρενικό. Μιλάω στο δούλο του γιού μου, σαν να απευθύνομαι στη συγγενή μου. Αλλά από την πρώτη στιγμή που σε συνάντησα στο Σκλαβοπάζαρο, κατάλαβα ότι έχω να κάνω με ένα ευγενή άνθρωπο, που η μοίρα στάθηκε σκληρή μαζί του. Σε εμπιστεύτηκα στην υπηρεσία του γιού μου, γιατί έδειξες τη συνέπειά σου. Όταν σου ζήτησα,
Να έρθεις μόνο στο σπίτι μου, το έκανες. Θα μπορούσες να δραπετεύσεις. Όμως σε βρήκα στο περιστήριο να με περιμένεις. Δείξατε εμπιστοσύνη, κύριε. Δεν μπορούσα να σας προδώσω. Αυτό σε τιμά. Μιλάω αυτή τη στιγμή, όχι στο δούλο, αλλά στο αρχοντόπουλο από την Κόρινθο. Και ζητώ να μου πεις όλη την αλήθεια. Ξέρω πόσο αγαπάς τον γιο μου και πόσο αφοσιωμένος του είσαι. Πες μου λοιπόν για να τον βοηθήσουμε να ξεπεράσει αυτό που τον βασανίζει. Τι έγινε στην Παλαιστίνη, τι μπορεί να τον τρόμαξε τόσο πολύ. Όλα άρχισαν την παραμονή ακριβώς που θα επιστρέφαμε στη Ρώμη. Όταν ο γιος σας έλαβε διαταγή από τον Πόντιο Πιλάτο να σταυρώσει έναν Εβραίο. Με ποια κατηγορία? Επειδή ισχυριζόταν ότι είναι γιος Θεού. Όσοι τον έζησαν από κοντά, λένε ότι μπαίνοντας στο ναό, συμπεριφερόταν σαν να ήταν δικός του. Έλεγε ότι μπορεί να τον κρεμίσει και σε 3 μέρες να τον ξανακτήσει. Άλλο και τούτο. Για μια παλαβομάρα να στείλουν έναν θό σταυρό. Οι ίδιοι συμπατριώτες του επέμεναν, κύριε. Οι αρχιερείς τους άφριζαν από τον κακό τους. Ζητούσαν την καταδίκη του με έναν τρόπο που σε κάνει να απορείς. Τόσος φόβος για έναν άνθρωπο που έδειχνε τόσο πράος. Μήπως όμως παρέσυρε σε στάση? Μήπως ήταν ανάμεσα σε εκείνους τους ζηλωτές που συνέχεια επαναστατούν? Δεν έδειχνε για επαναστάτης. Αυτός γύριζε με μια ομάδα απλών ανθρώπων που ήταν, λέει, μαθητές του. Έκανε και θαύματα. Ήταν δηλαδή μάγος. Όπως το πάρει κανείς. Το μόνο σίγουρο είναι ότι έκανε παράλυτους να περπατήσουν και τυφλούς να αναβλέψουν με ένα του και μόνο άγγιγμα. Αλλά το πιο τρομερό είναι ότι ανέστησε και νεκρούς. Μα τι λες? Ναι, κύριε. Μιλούσε παράξενα και κατάφερνε ο λόγος του να φτάνει στις καρδιές των ανθρώπων. Όσο για το βλέμμα του. Εκείνη την ημέρα που σας είπε ο γιος σας ότι έριχναν βάγια στο πέρασμά του. Αυτό τον άνθρωπο εννοούσε? Ακριβώς. Ακολουθούσα κι εγώ τον κυριό μου που ηγείτο της φρουράς. Κάποιοι μιλούσαν για ενδεχόμενη επανάσταση και αυτές οι πληροφορίες έκαναν τον γιο σας ιδιαίτερα προσεκτικό. Κάποια στιγμή πέρασε ο άνθρωπος αυτός μπροστά μου με το γαϊδουράκι του. Ενώ οι άλλοι γύρω φώναζαν «Οσανά!» Εκείνος, αντί να χαίρεται για την υποδοχή που του έκαναν, κοιτούσε λυπημένος τριγύρω, σαν να έβλεπε επερχόμενα δεινά. Όταν η ματιά του τυχαία συνάντησε τη δική μου, νόμιζα ότι μια δέσμη φωτός έφτασε στην ψυχή μου. Μια ανίποτη γαλήνη με κυρίευσε και μια ελπίδα γεννήθηκε μέσα μου. Έμεινα να τον κοιτάζω, σαν απολυθωμένος. Αργότερα συνέλαβα τον εαυτό μου αφηρημένο σε ποτέ. Μου άξιζε να τιμωρηθώ. Αλλά ευτυχώς για μένα ο Κύριος μου ζούσε στιγμές μεγάλης έντασης. Με είχε ξεχάσει τελείως για 3 ολόκληρες μέρες. Είχε προβληματιστεί με τη συμπεριφορά του Πιλάτου. Τι συμβαίνει με αυτό? Να υποθέσω ότι προσπάθησαν να τον παγιδέψουν για να έχουν κάτι ακόμα εις βάρος του να πούν στον αυτοκράτορα. Μάλλον το άλλο θα υποθέσω. Προσπάθησαν να ξεφορτωθούν τον ανθρωπάκο που τους ενοχλούσε, εκβιάζοντας τον Πιλάτο, που σίγουρα με όσα ακούω δεν είχε κατηγορία να στηρίξει εναντίον του και να τον θανατώσει. Αλλά συνέχισε. Λίγο μετά την είσοδο του ανθρώπου που σας έλεγα στην πόλη και την υποδοχή που του έκαναν οι Εβραίοι, οι αρχιερείς τους, φοβούμενοι την ισχύ του, φρόντισαν τον παραδώσουν με προδοσία στον Πιλάτο για να τον δικάσει. Ισχυρίζονταν ότι με τα λεγόμενά του στρέφεται ενάντια στην αυτοκρατορία. Προσωπικά πιστεύω ότι είχαν ενοχληθεί από το επεισόδιο που είχε προκαλέσει ο Ιησούς. Αυτό ήταν το όνομά του. Όταν οργισμένος από το θέαμα που αντίκρισε μπαίνοντας στο ναό, άρπαξε το φραγγέλιο και άρχισε να διώχνει τους εμπόρους και τους αρμυρανιδούς. Νομίζω ότι αν ήθελε ο Πιλάτος θα μπορούσε να τους πείσει να αφήσουν τον άνθρωπο ελεύθερο. Έκανε ό,τι μπορούσε για να το αποτρέψει. Αλλά μάταια. Εκείνοι ούρλιαζαν, ζητώντας το θάνατό του. Ούτε και το τέχνασμα του Πιλάτου να τον ανταλλάξει με το φοβερό ληστή Βαραβά έπιασε τότε. Καταλαβαίνω. Δεν θα ήθελα με τίποτα να ήμουν στη θέση του. Και πώς ξεμπέρδεψε μαζί τους? Ένοιξε τα χέρια του σε μια λεκάνη, λέγοντας ότι είναι αθώος από το αίμα εκείνου που ζητούσαν το θάνατό του.
Αλλά εκείνοι ούριαζαν το αίμα τους στα κεφάλια μας και στα κεφάλια των παιδιών μας. Τόσο μίσος, λοιπόν. Έτσι, ο άνθρωπος αυτός έφτασε στο Γολγοθά. Ο γιος σας προσπαθούσε να κρύψει την ταραχή του. Ήταν η πρώτη φορά που έπαιρνε μέρος σε σταύρωση. Πολλές φορές τον είδα να σκουπίζει το υγρωμένο του μέτωπο. Περίεργο. Δεν είχα για τόσο ευαίσθητο το γιο μου. Μήπως το θέαμα στις αρέρες ήταν καλύτερο? Έχετε δίκιο. Αλλά ίσως τα γεγονότα, ίσως η στάση αυτού του ανθρώπου, που έδινε τόσο διαφορετικός μέσα στην απλότητά του. Δεν ξέρω. Μέχρι το Γολγοθά είχε υπομείνει με αφάνταστη καρτερία και τα βάναυσα χτυπήματα και τους κλεβασμούς στρατιωτών. Ακόμα και όταν τύλιξαν το ματωμένο του κορμί σε μια πορφύρα και του φόρεσαν ένα στεφάνι από αγκάθια, τους άκουγες να τον περιγελούν αποκαλώντας τον βασιλέα χωρίς να πει λέξη. Μόνο στο ερώτημα του Πιλάτου, «Είσαι στα αλήθεια βασιλιάς?» Εκείνος ατάραχα αποκρίθηκε, «Σύιπας». Ο Γολγοθάς, κύριε, ήταν ένα μέρος φρικτό, που μύριζε απέσια γιατί ήταν γεμάτο πτώματα που σάπιζαν και κρανία. Πλήθος κρανία. Έμεινα να βλέπω από μακριά τη φοβερή διαδικασία, όσο έστειναν τους 3 σταυρούς. Γιατί 3? Μαζί με τον Ιησού, σταύρωσαν άλλους 2 κακούργους για να τον εξευτελίσουν περισσότερο. Από εκεί που βρισκόμουν, έβλεπα να με προσπερνούν άνθρωποι καλοντημένοι. Ήταν αυτοί που είχαν ζητήσει την καταδίκη του και είχαν πετύχει το σκοπό τους και γύριζαν ευχαριστημένοι στα σπίτια, στις αγορές και στα παζάρια τους. Ίσως να πήγαιναν και στον ναό να κάνουν την προσευχή τους. Πλησίασα περισσότερο στον ναό. Οι άλλοι 2 ληστές πάνω στο σταυρό σπαρταρούσαν. Ο Ιησούς στο μεσαίο έμοιαζε με άγαλμα. Το κεφάλι του έγερνε μπροστά. Ίσως να ήταν νεκρός ή ανέστητος. Αυτό τουλάχιστον ήλπιζα. Κύριε, θα σας πω μια φρικτή αλήθεια και κάντε ό,τι νομίζετε. Με περιμένει ακόμη. Ποτέ από τη μέρα που έγινα δούλος δεν ένιωσα τόσο οργισμένος. Η καλή συμπεριφορά σπίτι σας δεν λέω. Είχε έριξει βάτσα μου στην καρδιά μου. Εκείνη την ημέρα όμως που έβλεπα τον αθώο να βαδίζει στο Γολγοθά, όλα μου φάνηκαν αφόρητα. Όλη αυτή η ανθρώπινη ζωή που είναι βουτυγμένη στο ψέμα, τα ψεύτικα δικαστήρια, η ανύπαρκτη δικαιοσύνη, οι άρχοντες που εξαγοράζονται, ήταν μια απάτη που θόλωσε στο μυαλό μου. Και λοιπόν, μετά τι έγινε? Ελάτε να μοιράσουμε τα ρούχα.
Τι και να μην μοιρασιά, στον κάθε ένα από ένα μερίδιο. Έμεινε ο γειτόνας του. Ωραίο είδος να χιλιάσει. Χωρίς ραφές. Βαμμένο με χυμό του καρυδιού. Δεν τον χρειάζεται πια ο Γαλιλαίος. Είναι όμως κρίμα να τον σκίσουμε. Προτείνω να το παίξουμε στα ζάρια. Έτσι. από την Παλαιστίνη. Σύμνης του βασιλεία των Ιδεών. Τετέλεστε στα χέρια σου, πατέρα μου, το πνεύμα παραδίδω. Φύγαμε τρέχοντας. Όταν φτάσαμε στον καταβλισμό μας, ο κύριος μου έπιασε αδοπαρμένος. Διέταξε να του φέρω κρασί. Ήσουν κι εσύ εκεί, με ρώτησε. Μοιάζε να παραλυρεί. Μονολογούσε ότι έπρεπε να πάει στο γεύμα για να μην νομίζουν ότι ένας Ρωμαίος αξιωματικός αρρωσταίνει στη θέα του αίματος. Εκεί στο γεύμα είδα ένα μάρτυρο τόσο διαφορετικό. Είχαν δώσει τυπητική θέση στον κύριό μου. Εξακολουθούσε να δείχνει απόκοσμος. Αλλά και ο Πιλάτος ήταν συντροπός εγκριμένος. Έκανε προσπάθεια σίγουρα να δείχνει ευγενικός ο δεσπότης. Δεν τρώτε το φαγητό σας διοικητά. Θα προτιμούσατε κάτι άλλο? Ευχαριστώ. Επινώ. Μήπως σας έκοψε την όρεξη η δουλειά αυτής της μέρας? Νομίζω ότι είναι αρκετός ο λόγος για να μην έχει κανείς όρεξη.
Βασανιστική δουλειά. Έχετε δίκιο. Κι εγώ δεν είμαι ευχαριστημένος που βρέθηκα στην ανάγκη να δώσω μια τέτοια διαταγή. Βρεθήκατε στην ανάγκη. Όπως το ίδιο ομολογήσατε. Ο άνθρωπος αυτός δεν έκανε κανένα έγκλημα. Ώστε λοιπόν ο διοικητής της Μήνωας αμφιβάλλει για τη δικαιοσύνη της απόφασης του δικαστηρίου. Φυσικά αμφιβάλλει. Δικαιοσύνη. Κανένας άλλος εκτός από τον ηγεμόνα δεν γνωρίζει καλύτερα πως κρίθηκε άδικα αυτός ο Γαλιλαίος. Ξεχνάτε σε ποιον μιλάτε, διοικητά. Δεν άρχισα εγώ τη συζήτηση, κύριε. Αν όμως η ειλικρίνειά μου σας ενοχλεί, ας μιλήσουμε για κάτι άλλο. Σας είστε ελεύθερος να λέτε τη γνώμη σας, διοικητά Μάρκελε Γαλλίωνα. Και είναι κάπως ασυνήθιστο να επικρίνει κανείς ανώτερό του. Το ξέρω, κύριε. Αλλά ήταν μια συνήθιστη δίκη. Και ο κατάδικος ένας ασυνήθιστος άνθρωπος. Ήταν ένας φανατικός. Ο εκατόνταρχος Παύλος θέλει να δει αμέσως αυτό το χιτώνα. Πήγαινε να τον φέρεις. Πήγαινε αμέσως να το φέρεις. Δώσ' το στον εκατόνταρχο Παύλο. Το τρόπαιο. Η Μήνωα παρουσιάζει το τρόπαιο στην Ίσουλα. Ώστε η Ίσουλα δεν δέχεται το τρόπαιο από τη Μήνωα. Πολύ καλά, ο διοικητής Μάρκελος θα γυρίσει στην Μήνωα με το τρόπαιο. Εμπρός διοικητά, φόρεσέ το. Κατάλαβε ότι θα έπρεπε να τελειώνει με αυτούς τους μεθυσμένους. Με διέταξε να του φέρω το χιτώνα. Ο δισταγμός μου όμως τον θύμωσε πολύ. Σήκωσε το χέρι και το κατέβασε με δύναμη στο πρόσωπό μου. Ήταν η πρώτη φορά που έκανε κάτι τέτοιο. Αμήλυτος του έδωσα το χιτώνα. Αλλά μόλις προσπάθησε να το φορέσει, τα χέρια του άρχισαν να τρέμουν. Ζήτησα να το βοηθήσω και αφέθηκε υπάκουα στη φροντίδα μου. Αμέσως όμως μετά, με διέταξε να πάρω το χιτώνα και να τον κάψω. Φυσικά δεν υπάκουσα. Σαν μια ώρα τη δύναμη να με εμπόδισε. Αλλά από εκείνο το βράδυ και ύστερα, άρχισε το μαρτύριο για τον Κύριό μου. Άρα, όλο το μυστήριο για την περίεργη αρρώστια του γιού μου βρίσκεται στο χιτώνα. Ίσως να είναι μαζεμένος. Αυτό σίγουρα τρέλανε το Μάρκελο. Ο Γαλιλαίος εκδικήθηκε. Κύριε, επιτρέψτε μου να πω ότι αυτός ο γειτόνας μπορεί να κρύβει μαγικές δυνάμεις. Ακόμα και εγώ όταν τον έπιασε στα χέρια μου.
Ένιωσα να με εγκαταλείπει η ιδέα της απόδρασής μου από τη σκλαβιά. Μια βαθιά συμπόνια ένιωσα για όλους τους ανθρώπους. Και κυρίως για το γιο σας. Δεν θα τον άφηνα με τίποτα. Ιδιαίτερα τώρα που έδειχνε τόσο ανήμπορος. Έχω δίκιο λοιπόν να σε πιστεύω. Θέλω να μου πεις τώρα πού βρίσκεται αυτός ο γειτόνας. Είναι στα χέρια μου. Και πώς νομίζεις ότι μπορούμε να βοηθήσουμε τον Μάρκελο να γίνει καλά. Πιστεύω ότι αν απομακρυνθούμε ένα διάστημα από τη Ρώμη, θα ξεχαστεί και ίσως συνέλθει. Εδώ είναι υποχρεωμένος να υποκρίνεται. Εάν πάμε σε μια περιοχή που θα μπορεί να ασχοληθεί απερίσπαστα με τη γλυπτική που τόσο αγαπά, αυτό θα το βοηθήσει. Ξέρω ότι θέλει να φύγει και για έναν ακόμα λόγο. Σύντομα θα έρθει να το επισκεφτεί η κόρη του έπαρχου Γάλλου, η Διάννα. Και για τίποτα στον κόσμο δεν θα ήθελε να τον δει στη σημερινή του κατάσταση. Συμφωνώ, Δημήτρη. Θα φύγεις αμέσως με το γιο μου. Πήγαινε στην πατρίδα σου την Κόρινθο. Πήγαινε στην Αθήνα. Πήγαινε όπου θέλεις, αρκεί να γίνει καλά. Όσο για σένα, θα φροντίσω αμέσως να σου αποδώσω την ελευθερία σου. Δεν μπορώ να δεχτώ κάτι τέτοιο, κύριε. Δεν μπορώ να συνδυάσω τη θεραπεία του κυρίου μου με τα δικά μου ωφέλη. Δεν με τιμά μια τέτοια σκοπιμότητα. Ο αιώνιος Δημήτριος. Πάει καλά. Όμως να ξέρεις ότι σε αυτό το ερμάρι θα βρίσκεται πάντοτε η απόδειξη της ελευθερίας σου. Όποτε θελήσεις πάρε την. Και τώρα ετοιμάσου για το ταξίδι σας. Και πιστεύω να γυρίσεις με τον Μάρκελο θεραπευμένο. Σίγουρα, κύριε. Αρκεί η συγγνώμη εκείνου πάνω στο σταυρό να φτάσει και σε εμάς εδώ. Η δύναμη του Ιησού και όχι ο χιτώνας μπορούν να θεραπεύσουν με κύριο. Είμαι απόλυτα βέβαιος. Απόλυτα βέβαιος. Δεν πρόκειται να γίνω ποτέ μου καλός δάσκαλος. Εκτός κι αν βρίσκεις δικαιολογία να είσαι διαρκώς κοντά μου, δείχνοντας ενδιαφέρον για την γλυπτική. Κάθε άλλο, κύριε. Περνάει όμορφα η ώρα μου κάνοντας προπλάσματα πυλού. Με το δίκιο σας βέβαια να πείτε ότι αυτό το άγαλμα που φτιάχνω μπορεί να κάνει και ένα σκύλο να γελάσει. Αλλά οπωσδήποτε δεν έχω το δικό σας ταλέντο. Ας είναι. Άφησέ με να σου δείξω. Και πρόσεξέ με για άλλη μία φορά. Να. Βλέπεις. Βλέπω, κύριε. Και νιώθω ευτυχισμένος που πάτε τόσο καλά. Τρώτε με όρεξη και κοιμάστε χωρίς να έχετε φιάλτες. Μάλλον πως έχετε σήμερα. Ναι. Πηγαίνω καλά. Μάλλον τώρα μπορώ να συναντήσω τη Διάννα και να της εξηγήσω την ξαφνική φυγή μου. Αλλά δεν προσέχεις όταν σου δείχνω κάτι μου φαίνεται. Αυτό που έφτιαξες μοιάζει με λόφο. Λόφο. Σαν και εκείνο. Το χέρι μου γεμίζει αίμα. Όχι πάλι, σε παρακαλώ. Όχι πάλι. Ένας από αυτούς. Ήσουν κι εσύ εκεί. Ήσουν κι εσύ εκεί. Όχι, κύριε. Όχι. Δεν ήμουν εκεί. Ή τώρα ή ποτέ. Από καιρό το έχω στο νου. Καιρός να δοκιμάσω.
συμβαίνει. Σαν να ξύπνω από ένα λίθαργο. Σε διέταξα να κάψεις αμέσως αυτό το πράγμα. Πάρ' το από μπροστά μου. Κάν' το στάχτη. Κάπ' το. Δεν το περίμενα από σένα, Δημήτρη. Ενώ ξέρεις ποια είναι η αιτία της συμφοράς μου, εξακολουθείς να μου προσφέρεις αυτό το φρικτό ενθύμιο. Βρέθηκα πια. Έχεις ξεπεράσει τα όρια. Θα σε πουλήσω στην αγορά. Αφήσέ με! Φύγε! Έγινα τόσο υπόφοβος. Πρέπει να τελειώνω. Γιατί να γίνω ποτέ μου καλά. Έτσι όπως πάω, κάνω κάτι χειρότερο. Καλύτερα να βάλω τέλος σε αυτή την ιστορία. Οι δικοί μου θα λυπηθούν. Και η Διάννα επίσης. Είναι προτιμότερο το πένθος. Από την ατίμωση. Είχα δύο μαχαίρια. Ο Δημήτριος φρόντισε να μου τα εξαφανίσει. Όμως πρέπει να τα βρω. Σήμερα πρέπει να τα βρω. Όσο είναι ακόμα καιρός. Πρέπει να τα βρω. Ίσως θα σκεπάζει αυτό το καταραμένο ύφασμα. Τι μου συμβαίνει? Γιατί με πλημμυρίζει μια ανίποτη ανακούφιση. Αισθάνεστε καλύτερα, κύριε? Έχω πλημμυρίσει από μια περίεργη ευτυχία. Πόσο πρέπει να σε πίκρανα, Δημήτρη. Έμεινα καιρό μακριά σου και ζούμε πλάι-πλάι. Μάλιστα, κύριε. Και είναι περιττό να σας πω πόσο χαίρομαι που ξαναγύρισατε. Θέλετε να σας βοηθήσω σε τίποτα? Μου είχες πει κάποτε για κάποιο καλό υφαντή που μπορεί να επιδιορθώσει αυτό το χιτώνα. Θέλετε να το κρατήσετε? Ναι. Τώρα περισσότερο από ποτέ. Για πες μου, Δημήτρη. Και εσύ δεν ένιωσες κάτι το ξεχωριστό αγγίζοντας αυτό το ρούχο? Μάλιστα, κύριε. Τι ένιωσες? Δεν μπορώ να σας περιγράψω με λόγια. Κάθε φορά όμως που το αγγίζω, νιώθω μια περίεργη ανακούφιση. Δεν νομίζεις πως είναι τρέλο να λέει κανείς τέτοια πράγματα? Ίσως. Αλλά εκείνος ήταν πολύ γενναίος. Και μπορεί σε αυτό το χειτώνα να έχω συγκεντρώσει το θαυμασμό μου για το θάρρος του. Όταν το βλέπω, ντρέπομαι για τις ανησυχίες μου. Θέλω να φέρομαι σαν ευτυχισμένος άνθρωπος. Και νομίζεις
ότι αυτό τα εξηγεί όλα. Μάλιστα, κύριε. Ιδιαίτερα μετά από όσα είδα και άκουσα σήμερα. Μήνες από τότε που συνήλθες και δεν έχουμε βρεθεί. Δεν πρέπει να σκέφτεσαι, Διάννα. Όχι πια. Τώρα ξέρουμε με βεβαιότητα ότι δεν χάνεται τίποτα όσο πιστεύουμε και ελπίζουμε. Με τρομάζεις, Μάρκελε. Ξέρω ότι είσαι πια εντελώς καλά από την περιπέτεια που πέρασες. Τι σου συμβαίνει πάλι? Γιατί είπες περίεργα πράγματα στον παππού και τον έστρεψες εναντίον μας? Ξέρεις ότι δεν δίνει τη συγκατάθεσή του για το γάμο μας πια. Δεν μπορούσα να πω ψέματα, καλή μου. Ύστερα από όσα είδα και άκουσα, εκεί, στο δεύτερο ταξίδι. Μα νόμιζα πως όλα έγιναν παρελθόν, Μάρκελε. Ποιος ο λόγος να ξαναπάς εκεί? Ήθελα περισσότερο φως, Διάννα. Και πήρα όσο χρειαζόμουν. Από μια ανάπηρη κοπέλα που νιώθε ευτυχισμένη στην ατυχία της. Γιατί είχε γνωρίσει εκείνον και τη διδασκαλία του. Έμαθα τη δύναμη της προσφοράς από ένα αγοράκι που έδωσε με χαρά το γαϊδουράκι που του χάρισα σε έναν ανάπηρο φίλο του, προκειμένου να του προσφέρει ένα χαμόγελο ευτυχίας. Άκουσα την αλήθεια από ένα μαθητή του Ιησού, τον μεγάλο ψαρά όπως τον ξέρουν. Πέτρος είναι το όνομά του, που με πλησίασε και με έμαθε τι σημαίνει αγάπη για τον συνάνθρωπό σου. Ένα νέο παιδί, Στέφανο τον έλεγαν. Όταν χρειάστηκε, ομολόγησε δημόσια την πίστη του για εκείνον τον μοναδικό άνθρωπο που εγώ σταύρωσα. Τον λιθοβόλησαν. Έπρεπε όμως να βλέπεις το πρόσωπό του όταν ξεψυχούσε. Έδειχνε μια ανίποτη ευτυχία. Τι άλλο χρειαζόμουν λοιπόν για να διατρανώσω την πίστη μου για αυτόν τον μοναδικό άνθρωπο, τον Γιο του Θεού? Κι εγώ. Ξέρεις ότι βρίσκομαι σε τρομερά δύσκολη θέση και εσύ τι κάνεις χειρότερο? Ο παππούς δεν θα μας επιτρέψει να το πετύχουμε. Ο Πολυγούλας με πολιορκεί στενά και εγώ τρέμω κάθε φορά που πλησιάζει. Ξέρεις τι νιώθω για σένα, Μάρκελε, από τότε που ήμασταν μικρά παιδιά. Άσε τις σκέψεις που μας οδηγούν σε νέους κινδύνους και χάρισέ μου τη σιγουριά σου και την αγάπη σου. Περίμενα τόσα χρόνια αυτή τη στιγμή. Με την ίδια τόλμη που πίκρανα τους γονείς μου, φοβάμαι ότι πρέπει να πικράνω και σένα, Διάννα. Δεν ανήκω πια στον εαυτό. Ανήκω στον Ιησού. Είμαι στρατιώτης της αλήθειας. Θα αγωνιστώ για Αυτόν, ό,τι και αν γίνει. Όποιο σκληρό τέλος κι αν με περιμένει. Άκουσα ότι και εδώ στη Ρώμη κάποιοι πηγαίνουν άντια στον αυτοκράτορα, μιλώντας για κάποιο νέο Θεό. Συμβολίζουν τη νέα αυτή θρησκεία με ένα ψάρι και κρύβονται σε κατακόμβες για να το λατρέψουν.
μας μαγικές τελετές. Είσαι κι εσύ ανάμεσά τους, Μάρκελε. Ναι, Διάννα. Αλλά δεν πρέπει να πιστεύεις όσα ψέματα διαδίδονται. Δεν κάνουμε μαγικές τελετές. Απλά κάνουμε αναπαράσταση των όσων εκείνος είπε την τελευταία φορά που έφαγε με τους μαθητές του. Με ψωμί και κρασί κοινωνούμε το αίμα του και το σώμα του για αιώνια σωτηρία. Και οι γονείς σου? Ομολόγησα και σε αυτούς την πίστη μου, Διάννα. Έχω ξαναγεννηθεί από τότε που έπιασα αυτόν το χιτώνα στα χέρια. Αυτό το ύφασμα στην αρχή ήταν κατάρα για μένα. Στάθηκε η αφορμή να αναβλέψω. Γιατί δεν υπάρχει μόνο το σκοτάδι των ματιών, αγαπητοί μου. Η σκοτεινιά της ψυχής είναι πιο μαρτυρική. Κοντά του είδε το φως και η μεγαλοσύνη του να συγχωρέσει πάνω από το σταυρό τους βασανιστές του. Και σίγουρα και εμένα ήταν η καταλυτική δύναμη για να συντρίψει μέσα μου κάθε αντίσταση και κάθε φιλοδοξία για ανούσια και εφήμερα ενδιαφέροντα. Και τώρα τι θα κάνεις? Αυτό που πρέπει. Αυτό που επιθυμεί και εκείνος. Ακολουθώ τις εντολές του, οθώντας να βρεθώ σε μια αιώνια βασιλεία. Έλα κι εσύ μαζί μας. Πίστεψε και θα δεις πόσο δίκιο έχω. Η απόφαση είναι δική σου. Μόνο αν εσύ το θέλεις. Μόνο όσοι θέλουν τον ακολουθούν. Αν ήταν τουλάχιστον μαζί σου ο Δημήτριος, ίσως να σε προστάτευε. Ανησυχώ για σένα. Ο καλός μου φίλος ο Δημήτριος είναι και αυτός ο πηδόπαδος του Γαλιλαίου. Ακολουθάει το μεγάλο ψαρά. Φωνάζουν και καλούν ανθρώπους κοντά στην αλήθεια. Διάλεξαν έναν δρόμο πολύ πιο δύσκολο. Δεν πρόκειται να γίνω ποτέ σαν αυτός. Ποτέ. Τι άλλο θα ακούσω πια σε αυτό το σπίτι? Πριν από λίγο, ο υπηρέτης μου, ο γέρο Μάρσικος, μου ανακοίνωσε ότι στα υπόγεια του σπιτιού μου πήγαινε τιμοθάνατος ο Δημήτριος. Με χτύπησε κεραυνός. Ευτυχώς που ο Καλιγούλας πανηγυρίζει ακόμα το θάνατο του Τιβέριου και δεν έχει καταλάβει όλα όσα γίνονται γύρω του. Μήπως έχω καταλάβει κι εγώ, αφού όλα έγιναν τόσο γρήγορα. Ο Δημήτριος, βαριά πληγωμένος στην προσπάθειά του να ξεφύγει από τους στρατιώτες που τον καταδίωκαν. Ο γιος μου, χαμένος από τη γη στο πρόσωπο, έχει αφαιρωθεί στη νέα θρησκεία. Η Διάννα, ο Μάρσικος και οι άλλοι έχουν γίνει πυθύνια όργανα εκείνου που αποκαλούν μεγάλο ψαρά και πιστεύουν κάτι ανοησίες για διδεμέλουσα ζωή. Ευτυχώς, η κόρη μου η Λουτσία είναι ό,τι μου απέμεινε. Με το γάμο της έχει πια μια καλή θέση στο κύκλο του αυτοκράτορα, όπως της αξίζει. Πατέρα! Πώς τολμάς! Πρώτα
καλοψιάζεις και μετά θυμάσαι ότι υπάρχω. Πατέρα, δεν είναι ώρα για τέτοια. Ήρθα στο σπίτι μας για να βοηθήσω τον Δημήτριο. Μόνο γι' αυτό. Θα φύγω. Να είστε σίγουροι. Όμως, πατέρα, σε οικετεύω. Ειδοποίησε έναν γιατρό. Πρέπει να τον σώσουμε. Έρχεται και ο μεγάλος ψαράς. Κατάφερα να τον βρω. Εσύ, κόρη μου, να πηγαίνεις το γρηγορότερο. Ο Καλιγούλας σε θέλει για γυναίκα του. Σε αναζητά παντού. Δεν μπορώ να αφήσω το Μάρκελο στην κλινική αγκαλίων. Δεν γίνεται πια. Ό,τι κι αν με βρει, θα είναι καλοδεχούμενο. Αρκεί να με κουρτά. Πήγαινε, Μάρκελ, να φροντίσει τον Δημήτριο. Και όταν θα έρθει ο γιατρός θα τον στείλω. Πήγαινε. Ξέρω πως νιώθετε στην κλινική αγκαλίων. Αλλά πιστέψτε με. Όλα είναι θέλημα εκείνη. Δεν καταλαβαίνω τι εννοείς. Ούτε θέλω να καταλάβω. Δεν πίστεψα ποτέ μου σε κανένα Θεό. Και ούτε πρόκειται να πιστέψω. Η καρδιά μου είναι κομμάτια. Ούτε ο θάνατος λέει να με λυτρώσει. Αλλά σαν να ακούω θόρυβο. Τι συμβαίνει? Πατέρα, Διάννα, πρέπει να φύγω αμέσως με τον Δημήτρη, συντομότερο. Ο πιστός μου φίλος έγινε καλά κατά θαυμαστό τρόπο από τη λαβωματιά του, μόλις τον άγγιξε ο μεγάλος ψαράς. Ο γιατρός που έτυχε να παρακολουθήσει όλα όσα συνέβησαν δεν άντεξε την προσβολή και απειλεί να μας καταγγείλει στον Καλιγούλα. Πατέρα, Διάννα, έχετε γεια. Πατέρα, προσπάθησα να με καταλάβεις. Και αν δεν συναντηθούμε ξανά, να ξέρεις ότι θα προσεύχομαι όπου και να είμαι και για σένα και για τη μητέρα. Και εσύ, Διάννα, προσπάθησε να κρυφτείς. Δεν πρέπει να σε βρουν. Ακολούθησε το μάρθικο. Ο Καλιγούλας θα φανεί πολύ σκληρός μαζί σου. Και δεν θα το ήθελα ποτέ. Έχετε γεια. Τρέχω να βοηθήσω τον Δημήτριο. Να φύγουμε από εδώ. Ας μη σας βάζω μέσα άλλο σε κίνδυνο. Τι σκέφτεσαι να κάνεις? Αν δω ότι μας πλησιάζουν οι στρατιώτες, θα τους καθυστερήσω με κάθε τρόπο, μέχρι να απομακρυνθεί ο Δημήτριος. Καλύτερα να χαθώ εγώ παρά αυτός. Μαζί με τον μεγάλο ψαρά έχουν πολλά ακόμα να δώσουν για τον Χριστό και για την αλήθεια. Η δικιά μου ζωή δεν μετράει όσο η δική τους. Θα τον σώσω. Με κάθε θυσία πρέπει να τον σώσω. Αν σε πιάσουν, τότε θα παρουσιαστώ κι εγώ στον αυτοκράτορα που με ψάχνει. Θα δώσω τη μάχη μαζί σου.
Ρωτήσουν οι χωροί. Δεν πρέπει να ξεχνάμε το πένθος μας για το χαμό του λατρευτού μας Σιδέριου, που πριν από μένα ήταν αυτοκράτορ. Οι θεοί θέλησαν να αυθερθώ στο πόδι του και να τον αντικαταστήσω. Έτσι λοιπόν, εγώ είμαι υποχρεωμένος τώρα να αντιμετωπίσω τα προβλήματα που δημιουργούν οι εχθροί της Ρώμης. Ανάμεσά τους είναι οι οπαδοί μιας φρικτής αίρεσης που υπονομεύει από μέσα τα θεμέλια της αυτοκρατορίας. Είναι χριστιανοί, οπαδοί ενός ξενόφερτου Θεού, που κλείνονται σε σκοτεινές κατακόμβες και με μαγικές τελετές τον τιμούν. Πριν από λίγο καιρό, τα αποβράσματα αυτά ανήκαν στον πιο σιχαμένο όχλο. Τώρα όμως μαθαίνω με θλίψη ότι ένας χιλίαρχος του στρατού μας, παραβιάζοντας τον όρκο του, προσχώρησε σε αυτούς. Γι' αυτό σας έφερα εδώ, για να τον δικάσουμε μαζί. Πρώτα όμως, οφείλω να αποκαταστήσω την υπόλοιψη μιας πατρικίας, που κακές συγκυρίες μας έκαναν να την αντιμετωπίζουμε ως μία από τους εχθρούς μας. Καλώ αμέσως τη Διάνα να καθίσει δίπλα. Κάνετε λάθος, Γάιε. Εγώ δεν επιθυμώ. Η μεγαλοψυχία μου δεν μου επιτρέπει να δώσω βάση σε όσα λέτε πάνω στη σύγχυσή σας. Εμπρός, καθίστε. Η θέση σας είναι δίπλα στον αυτοκράτορα. Η θέση μου είναι κοντά σε αυτόν που αγαπώ. Είπα! Η υπομονή έχει τα όρια της. Ελάτε, Διάνα. Μην δημιουργείτε νέα προβλήματα. Γνωρίζετε καλά τι σημαίνετε για μένα. Τι συμβαίνει? Γιατί αυτό το ύφος? Πολλές σας ζήλευαν για την εύνοιά μου και θα ήθελαν να καθίσουν δίπλα στον αυτοκράτορα. Ξέρετε ότι δεν με συγκινεί η εύνοια, ούτε η θέση δίπλα σας. Ο Μάρκελος είναι το παν για μένα. Αν συνεχίσετε σε αυτό το ύφος, σύντομα θα με κλιπαρείτε για τη ζωή του. Πολύ καλά λοιπόν, αφού δεν μιλάει, ας αρχίσει η δίκη. Ρωμαίοι, συγκλητικοί, ανάμεσα στους εχθρούς αυτοκρατορίας που σας έλεγα προηγουμένως και που σύντομα θα λάβουν το τέλος που τους αξίζει, είναι και ένας από τους ανθρώπους που θεωρούσα απόλυτα αφοσιωμένος στον αυτοκράτορα. Δυστυχώς γελάστηκα. Φρουρή, φέρτε αμέσως εδώ μπροστά μου τον χιλίαρχο Μάρκελο Λουκάνιο Γαλλίωνα. Εσείς, εδώ μπροστά μου, Ρωμαίοι συμπληκτικοί, θα κρίνετε την προδοσία. Και τώρα, οι δυο μας χιλίαρχοι Μάρκελ. Μέσα στη μεγαλοψυχία μου, αναγνωρίζω σε σένα το δικαιολογητικό της ευπιστίας και σου δίνω ακόμα μία ευκαιρία να ομολογήσεις ότι έπεσες θύμα πλάνης. Δεν έπεσα θύμα ευπιστίας, ούτε πλάνης. Δεν έχω να μετανοήσω για τίποτα. Ναι, είμαι χριστιανός, αλλά ούτε εγώ, ούτε κανένας από εμάς συνομωτεί εναντίον της Ρώμης. Βλέπω ότι η δινή θέση στην οποία βρίσκεσαι δεν περιόρισε το δράσο σου. Ανόητε! Αλήθεια, εσύ και οι χριστιανοί μιλάτε για ένα βασίλειο. Για ποιο βασίλειο? Ποιον βασιλιά υπηρετείτε? Δεν κινδυνεύει κανένας βασιλιάς της γης από το δικό μας βασίλειο. Και για ποιον θέλεις να δώσεις ακόμα και τη ζωή σου? Γι' αυτόν που με συγχώρεσε για το έγκλημά μου. Ώστε είναι έγκλημα να αντιμετωπίζεις τους εχθρούς της Ρώμης με αυτόν τον τρόπο. Οι άνθρωποι κάνουν λάθη. Και αυτό ήταν το μεγαλύτερο λάθος.
ως εμφισβητείς τώρα το κύρος της ρωμαϊκής δικαιοσύνης. Τον καταδίκασε σε θάνατο. Τον ακούτε? Αμφισβητεί τα πάντα. Κρίνετέ τον. Τι είναι αυτό που κρατάς? Θέλω να το δω από κοντά. Είναι ο χιτώνας του. Πάρτον! Μακριά από μένα! Έμαθα ότι είναι μαγεμένος. Φρουρή, πάρτε, κατεστρέφτε αυτό το πράγμα. Όχι, σας παρακαλώ. Δώστε τον σε μένα. Πολύ καλά. Βλέπεις, δεν μπορώ να σου χαράσω ένα τύρι. Λοιπόν, χιλίαρχε, για μία ακόμα φορά, για χάρη του συγκλητικού πατέρα σου και μόνο, σου δίνω ακόμα μία ευκαιρία. Περιμένω να δηλώσεις πίστη στον αυτοκράτορα. Δηλώνω πίστη και αφοσίωση στον αυτοκράτορά μου και με χαρά ανανεώνω τον όρκο μου προς τη Ρώμη που ποτέ δεν παραβίασα. Απαρνήσου τώρα τον Ιησού, δυνατά, να σ' ακούσουν όλοι. Απαρνήσου τους προδότες της Ρώμης. Ούτε εγώ θέλω να τον απαρνηθώ, ούτε εσύ μπορείς να με πείσεις να το κάνω. Είναι ο βασιλιάς μας. Είναι ο Υιός του Θεού. Είναι η τελευταία σου λέξη, χιλίαρχε Μάρκελε. Ακριβώς. Αυτοκράτορα Καλιγούλα. Τότε λοιπόν να οδηγηθείς αμέσως στον τόπο των εκτελέσεων. Εκεί θα έχεις το τέλος που σου αξίζει. Θα έχεις το θάνατο που οφείλουμε στους προδότες της Ρώμης. Πάρτε τον! Μια στιγμή. Θα πάω να πεθάνω κι εγώ μαζί. Όχι, Διάννα. Δεν υπάρχει λόγος. Θα πεθάνεις κι εσύ μαζί μου. Γιατί θα έπρεπε να το κάνεις? Είναι ο άντρας μου. Η θέση μου είναι κοντά του. Μα δεν υπάρχουν κατηγορίες εναντίον σου. Ούτε καν στοιχεία. Αφού θέλει στοιχεία, τότε θα στα δώσω τώρα αμέσως. Δεν θέλω να ζω στην αυτοκρατορία σου. Οι προηγούμενοι αυτοκράτορες είχαν αξιοπρέπεια. Εσύ είσαι ένα σιχαμένο ερπετό. Ένας παράφρονας που διψά για εξουσία και αίμα. Πάψε, ανεδεστάτη! Είσαι η ντροπή της αυτοκρατορίας. Το είπε ο Μάρκελος, θα το επαναλάβω κι εγώ. Είμαι χριστιανή. Στην αρχή νόμιζα ότι δέχομαι τον Χριστό, επειδή κάθε ιδεολογία του Μάρκελου είναι και δική μου. Τώρα όμως είμαι σίγουρη και γι' αυτό. Και θα πεθάνω με τον άντρα μου ευτυχισμένη σε ένα βασίλειο που δεν έχει τέλος. Μέσα στην αγκαλιά εκείνου που όλους μας αγαπά. Φτάνει! Αφού το θέλησες, πήγαινε μαζί του. Πέθανε μαζί του. Η ύβρις στον αυτοκράτορα είναι ύβρις στην Ρώμη. Πάρτε τους! Πάρτε τους!
έδωσα μία υπόσχεση και στολιστή. Η πρώτη μέρα του θανάτου είναι η πρώτη μέρα της ζωής. Καλώς ορίσατε στο βασίλειό μου.